got lips like the sunset. When you get undressed, I'm losing my head. I'm losing my head. I'm losing my head. You got. Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε, πώς είστε? Όσο είπα, πώς περνάγατε? Συγγνώμη που δεν ανεβάζα βίντεο. Εγώ όσο ήμουν εκεί ψώνισα πάρα πολύ. Πήγα βασικά για τον αδερφό μου για να του βρούμε διαμέρισμα. Υπήρχε πολλή κούραση, αλλά δεν πειράζει. Ψώνισα, κάτι είναι και αυτό. Η οικογένεια μας μεγάλωσε αρκετά και πάρα πολύ γρήγορα. Δεν το περίμενα με τίποτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ σε όσους με υποστηρίζουν και καλωσορίσατε στην παρέα μας. Αγόρια, θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη γιατί αυτό το βίντεο είναι λίγο κοριτσίστικο. Δεν θα υπάρξουν πολλά βίντεο, απλά τα κορίτσια είναι πιο πολλά και πρέπει, ξέρετε, να κάνουμε και κάτι, να κάνουμε και τέτοια κοριτσίστικα βίντεο. Τέλος πάντων, θα ξεκινήσω με τα ρούχα που πήρα και τα πράγματα γενικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Στο πρώτο κατάστημα που πήγα ήταν το Gap. Το Gap, όσοι δεν το ξέρουν, είναι μια διάσημη μάρκα, μπορώ να πω. Ήθελα πάρα πολύ καιρό Gap, τζακετούλα ή κάτι Gap, τέλος πάντων, και πήρα αυτό. Είναι μια ζακετούλα, είναι σκούρα μπλε, δεν ξέρω αν φαίνεται. Γράφει πάνω με άσπρα γράμματα Gap και είναι σε size extra small. Έχει και σκουφάκι, κουκούλα, το λέμε εμείς. Και ναι, είναι πάρα πολύ ωραία και σίγουρα θα τη φοράω στο σχολείο. Πήρα και το set της, το από κάτω, που είναι πάλι το ίδιο χρώμα. Έχει στο πλάι με άσπρα γράμματα Gap και κάτω-κάτω έχει λαστιχάκι. Μετά πήγα στο H&M και πήρα αρκετά πράγματα, μπορώ να πω. Αυτό εδώ το πορτοκάλο ροζ, άνετο, καλοκαιρινό, ωραίο. Εμένα μου αρέσει να το φοράω έτσι, να το γυρίζω αυτό έτσι, γιατί είναι πιο ωραίο, αρέσει. Ναι. Πήρα και καλτσούλες, γιατί λατρεύω τις καλτσούλες, ειδικά από το H&M, είναι τέλειες. Πήρα αυτό το πάρα πολύ ωραίο φορεματάκι, είναι τέλειο, πραγματικά. Πίσω έχει λάστιχο και πάνω έχει τριαντάφυλλα. Είναι πολύ γλυκούλικο ή μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι αέρινο, είναι ωραίο, ειδικά τώρα για το καλοκαίρι, γιατί εγώ συνέχεια φοράω φορματάκια το καλοκαίρι, γιατί βαριέμαι να φοράω παντελονάκια και όλα αυτά. Βάζεις αυτό και τελείωσες, απλά. Αυτή την μπλούζα είναι μαύρη και έχει εδώ στους ώμους, έχει αυτό το άνοιγμα. Το φοράνε πάρα πολλές τώρα και είναι πάρα πολύ της μόδας και μου αρέσει, ναι. Και αυτό το πήρα. Πήρα αυτή την μπλουζίτσα, την γκρίζα, γράφει πάνω Unicorns are real. Είναι ωραία, απλή, μπορώ να τη φοράω και στο σχολείο, γιατί εμείς στο σχολείο έχουμε στολή και πρέπει να φοράμε κάποια συγκεκριμένα πράγματα, αλλά δεν θα το αναλύσω τώρα αυτό. Και αυτό είναι από το H&M, έχει χρώμα κοραλί, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, είναι 3/4 το μανίκι και έχει αυτό το πράγμα εδώ και στο κάτω μέρος έχει. Μπορεί να πάει στους ώμους, από κάτω. Τέλος με το H&M. Θέλω επίσης να πω ότι όλα όσα πήρα είναι σε size small, εκτός οι φόρμες Gap ήταν extra small. Συνεχίζω, πήρα ένα μαγιό, αυτό το σχέδιο, έχει στο πλάι δαντέλα και τα χρώματα είναι πολύ καλοκαιρινά, πολύ φωσφοριζέ. Μ' άρεσε και κάθεται καλά, μπορώ να πω. Αυτό είναι από το Τεζενής. Πήρα και το από κάτω του, γιατί πώς γίνεται να μην το πάρω. Είναι το ίδιο σχέδιο. Στο πλάι πάλι έχει δαντέλα. Από ένα κατάστημα που δεν το είχα
δεν το είχα ξανακούσει. Πήρα αυτή την μπλούζα, είναι πολύ ωραία. Μπροστά έχει κουμπάκια και δαντέλα, νομίζω είναι αυτό. Είναι από το κατάστημα THS από το Stradivarius. Πήρα αυτό το jean, είναι άσπρο. Από παλιά ήθελα ένα άσπρο jean και επιτέλους το πήρα. Δεν μπορώ να πω ότι είναι πολύ άνετο, αλλά εντάξει, κάνει τη δουλειά του. Μετά αυτή η μπλούζα είναι πολύ απλή και πολύ ωραία. Δεν ξέρω σε ποιο κατάστημα είναι. Εδώ γράφει X-Trap. Δεν ξέρω, μου το έχει φέρει η γιαγιά μου που πήγε λίγες μέρες στην Ελλάδα. Μετά πήρα Victoria's Secret. Είχε τέλειες προσφορές. Μεταξύ η τσαντούλα είναι τέλεια και τα κουτάκια είναι πολύ ωραία και τα αρώματα. Πήρα αυτά τα δύο αρώματα. Το ένα είναι Sheer Love και γράφει πάνω, έχει μυρωδιά White Cotton and Pink Lily. Είναι πολύ ωραίο. Είναι απαλό και μπορώ να πω είναι πιο ξινό σαν άρωμα. Λέγεται Sheer Love όπως είπα. Και το άλλο άρωμα λέγεται Love Addict. Δεν ξέρω αν φαίνεται, λέγεται Love Addict. Και έχει μυρωδιά Wild Orchid και Black Orange. Γράφει εδώ. Αυτό είναι πιο βαρετό για το βράδυ το πράγμα. Είναι μικρούλικα και μου αρέσουν πάρα πολύ. Αν έχετε Victoria's Secret κοντά στο σπίτι σας, μπορείτε να πάτε να τα μυρίσετε και να μου πείτε αν σας αρέσουν και πώς σας φάνηκαν ή ποιος σας αρέσει πιο πολύ, γιατί τα είχα δοκιμάσει όλα, τα είχα μυρίσει όλα και αυτά τα δύο μου άρεσαν πιο πολύ. Τις τελευταίες μέρες πήγα στο εμπορικό Attica και πήρα αυτή την μπλούζα, το τοπάκι. Είναι κάπως έτσι. Το χρώμα είναι εκρού, γράφει εδώ. Πίσω έχει λάστιχο. Και την πήρα για να τη φοράω με τη φούστα αυτή εδώ, που είναι θεϊκή. Ήθελα πάρα πολύ καιρό να πάρω τέτοια φούστα. Είναι λίγο πιο κάτω από το γόνατο και αυτά τα πήρα για το γάμο της εξαδέλφης μου που είναι τον Αύγουστο στην Ελλάδα. Αυτή τη φούστα την πήρα από τον Ναύπλιο, ήταν η τελευταία νομίζω. Έτσι μου είπε η κοπέλα εκεί, αλλά δεν νομίζω. Έχει και άλλα χρώματα. Το κατάστημα είναι Desire. Θα σας το δείξω πώς γράφεται. Και το τελευταίο πράγμα που πήρα, κάτι φανταστικά τέλεια παπούτσια, τρελαίνομαι μόνο που τα βλέπω, από τα Nike Forever, αν και μου αρέσουν και τα Adidas, όλα τα αθλητικά μου αρέσουν, ναι, δεν είμαι και πολύ αθλητικός τύπος όμως, αλλά εντάξει, είστε έτοιμοι, είναι αυτά. Δεν είναι τέλεια? Πείτε μου παιδιά, δεν είναι τέλεια? Είναι φανταστικά, είναι άσπρα και έχει πάνω μπλε τον ουρανό και λουλουδάκια. Τέλεια παιδιά. Μπορώ. Τα ερωτεύτηκα από την πρώτη στιγμή που τα είδα. Τα έβαλα και λέω τα παίρνω, τελείωσε. Τέλος πάντων, αυτά ήταν όλα που πήρα από την Ελλάδα. Για μένα είναι αρκετά γιατί γενικά δεν ψωνίζω πάρα πολύ. Ελπίζω να σας άρεσαν. Αν θέλετε περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε να μου πείτε κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε κάντε ένα χοντρούλικο like ή πατήστε κάτω το κόκκινο κουμπάκι για εγγραφή και να μπείτε στην παρέα μας. Όπως βλέπετε μεγαλώνει πολύ γρήγορα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάνετε ένα share με το hashtag BMF ή αλλιώς
VMFITA με όλα ελληνικά. Είναι το δικό μας hashtag και θα χαρώ πάρα πολύ να δω κάποιους από εσάς να το κάνετε share. Μπορείτε ή στο Facebook, ή στο Instagram, ή στο Twitter. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Το hashtag VMFITA